Στην καρδιά του καλοκαιριού εξακολουθεί η πανδημία να πιέζει ασφυκτικά τη χώρα και κυρίως την Κρήτη που βρίσκεται στο επίκεντρο της επέλασης του κορονοϊού. Μαζί μας ο καθηγητής δημοξιολογίας και μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων για τον νέο κορονοϊό, ο κύριος Αχιλλέας Γκίκας. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Δασκαλάκη, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα πρώτο σχόλιο σας. Τι είναι αυτό που φταίει και ενώ ας πούμε βρισκόμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού με υψηλές θερμοκρασίες, η Κρήτη ταλανίζεται ίσως από την αρχή της πανδημίας με το χειρότερο κύμα κορονοϊού που έχει πλήξει το νησί εδώ και 1,5 χρόνο. Κοιτάξτε να δείτε, από τον Απρίλιο που είχαμε το τρίτο κύμα μέχρι σήμερα, το τοπίο, η εικόνα έχει αλλάξει δραματικά. Έχουμε άλλα ποιοτικά χαρακτηριστικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά σε αυτό το κύμα που μπορούμε σε εισαγωγικά να πούμε ότι είναι μια καινούρια πανδημία. Είναι η πανδημία του κύματος Δέλτα, το οποίο κύμα Δέλτα έχει τα χαρακτηριστικά του ιού, της μετάλλαξης Δέλτα, η οποία είναι ταχύτατη, έχει μικρό χρόνο επόασης και κυριολεκτικά σαρώνει. Έχει ξεκινήσει πριν από 40 περίπου μέρες και ήδη είναι στο 90% κοντεύει στο 100% των στελεχών που απομονούνται από όλη τη χώρα. Αυτό είναι το πρώτο χαρακτηριστικό. Το δεύτερο χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου και του κύματος Δέλτα αυτού είναι ότι οι πολίτες είναι μαζικά έξω. Δηλαδή έχουν φύγει από τα αστικά κέντρα και έχουν πάει στην περιφέρεια. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα συσσόρευση στις παραλιακές πόλεις, στις παραλιακές εγκαταστάσεις εκατοντάδων χιλιάδων πολιτών. Το τρίτο χαρακτηριστικό αυτής της πανδημίας είναι ότι θα μπορούσε να την πει και αλλιώς η πανδημία των ανεμβολίαστων. Όπως ακούσαμε και πριν από έγκριτους συναδέλφους, αυτή η πανδημία πλήττει κυρίως αυτούς που δεν έχουν εμβολιαστεί. Και αυτό είναι πολύ φυσικό, γιατί αυτοί που είναι εμβολιασμένοι κατά 99,999% ακόμα και αν κολλήσουν, που είναι πιθανό και το βλέπουμε, είναι πολύ ήπια η νόσος την οποία διαδράμουν. Θα μου επιτρέψετε να δώσω δύο στοιχεία. Αφήστε με να όσον αφορά, γιατί προστίθεται σε αυτό ακριβώς που λέτε, στις μονάδες εντατικής θεραπείας των νοσοκομείων της Κρήτης το σύνολο των νοσηλευόμενων είναι ανεμβολίαστοι, ενώ στις κλινικές COVID το 93% των νοσηλευόμενων είναι ανεμβολίαστοι πολίτες. Ακριβώς. Και αν δει κανείς το χάρτη της χώρας, οι τέσσερις πιο επηρεασμένες περιφέρειες είναι οι νησιωτικές περιφέρειες της χώρας, το Βόρειο Αιγαίο, το Νότιο Αιγαίο, η Κρήτη, τα Δωδεκάνησα κτλ. Άρα λοιπόν αυτό όλο το μείγμα γίνεται εκρηκτικό και νομίζουμε ότι πρέπει να αρχίσουμε να συζητάμε για πιο έξυπνα μέτρα και να αρχίσουμε να συζητάμε για αναγνώριση των πολιτών, της υπευθυνότητας των πολιτών ότι πρέπει να κάνουν τα εμβόλια αυτοί που δεν τα έχουν κάνει. Αναγνώριση ότι πρέπει κάποιες κατηγορίες πολιτών που δουλεύουν σε κρίσιμες εργασίες όπως στην υγεία, στην παιδεία, να τεθεί υποχρεωτικά, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Και από εκεί και πέρα να αρχίσουμε να προετοιμαζόμαστε για το πολύ δύσκολο, την πολύ δύσκολη στιγμή που θα αρχίσουν να γυρίζουν πίσω, δηλαδή στο τέλος του Αυγούστου, όπου εκεί θα έχουμε την ανάστροφη πορεία, τα αστικά κέντρα θα πιεστούν και λιγότερο η νησιωτική χώρα. Επειδή είπατε για τον Αύγουστο, θα φέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ανάμεσα στις δύο μεγαλύτερες πόλεις της Κρήτης. Ξεκινήσαμε εκεί στα μέσα Ιουλίου με το Ηράκλειο να ανεβαίνει. Τις τελευταίες 6-7 ημέρες βλέπουμε μία σταθερότητα και μία οριακή πτώση των κρουσμάτων στο Ηράκλειο και μία μεγάλη κίνηση στα κρούσματα των Χανίων. Εδώ έχουμε και το μεγάλο αλυσβερίσι της μετακινήσεις των Ηρακλειωτών προς τα Χανιά και βεβαίως την επιστροφή των Ηρακλειωτών προς το Ηράκλειο. Αυτό είναι ένα στοιχείο που αποτυπώνει ότι αυτή η μετακίνηση επηρεάζει και την μόλυνση με νέα κρούσματα σε επίπεδο Κρήτης.
Ακριβώς. Αυτό το φαινόμενο θα πάρει για συνολικά την Κρήτη, όπως φαίνεται, θα πάρει την κορύφωσή του τις επόμενες 10 μέρες και ακολούθως μετά την απομάκρυση της μεγάλης μάζας των πολιτών από την Κρήτη προς τις χώρες τους ή προς τα αστικά κέντρα, θα έχουμε μια ύφεση, τουλάχιστον αυτό λέει η κινητική του φαινομένου αυτού. Μέχρι τότε πρέπει τα νοσοκομεία της Κρήτης να αντεπεξέλθουν αυτή την πίεση. Είναι μια πραγματική πίεση πια, δεν έχει ξαναρθεί τέτοιου είδους πίεση στα νοσοκομεία μας. Ωστόσο είμαι αισιόδοξος ότι το σύστημά μας θα αντέξει, έχουμε κάνει προετοιμασία. Η Κρήτη είναι από τις περιοχές που έχει μελετήσει τις δύσκολες στιγμές. Θα το δούμε στις επόμενες 2 εβδομάδες. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου μία εμβολιαστική κάλυψη που ξεπερνάει το 50% σε επίπεδο Κρήτης. Το Ηράκλειο, μάλιστα, βλέποντας τα στοιχεία από το εμβόλιο Gav σήμερα, βρίσκεται αμέσως μετά την Αθήνα και την Θεσσαλονίκη, πιο μπροστά από τον Πειραιά και αρκετά μπροστά από την Πάτρα και τη Λάρισα. Ωστόσο, εδώ έχουμε και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, κύριε Γκίκα. Υψηλή εμβολιαστική κάλυψη η πόλη του Ηρακλείου, πολύ μικρότερη εμβολιαστική κάλυψη ενδοχώρα. Αυτό ισχύει και για τους άλλους 3 νομούς. Άρα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και μια πανδημία της ενδοχώρας αυτή που πλήττει αυτή τη στιγμή το νησί μας. Καταρχάς να πούμε ότι οι πόλεις της Κρήτης, οι μεγάλες πόλεις της Κρήτης δεν υστερούν σε εμβολιασμούς. Ακριβώς. Οι μεγάλες πόλεις της Κρήτης είναι στις 10 καλύτερα εμβολιασμένες πόλεις της χώρας. Τουλάχιστον αυτό δείχνουν τα στοιχεία που έχουμε. Από εκεί και πέρα, μια μικρότερη η ενδοχώρα ακολουθεί με μια μικρότερη εμβολιαστική κάλυψη, η οποία ωστόσο ούτε για τις πόλεις, ούτε για την ενδοχώρα, ούτε και για όλη τη χώρα είναι αρκετή να ανακόψει το κύμα του ιού Δέλτα. Έχουμε όμως ενθαρρυντικά αποτελέσματα, έχουμε όμως αποτύπωμα αυτής της ανάσχεσης του ιού στους θανάτους και σε επίπεδο χώρας, βέβαια, στους θανάτους και στις νοσηλίες σε μονάδες εντατικής. Έχουμε φτάσει με 3.000, μέσω όρο 2.900 κρούσματα, έχουμε φτάσει να έχουμε περί τα 200 διασωληνωμένους, που στην προηγούμενη περίπτωση είχαμε πάνω από 800, και έχουμε φτάσει μέχρι στιγμής στο μέγιστο σε 24 απώλειες την ημέρα, που είχαμε φτάσει στις 110. Αυτό Άρα είναι έργο των εμβολίων. Αυτό το 50% της εμβολιαστικής κάλυψης μειώνει και την θνητότητα σε επίπεδο χώρας, αλλά και τις διασωληνώσεις. Φαίνεται ότι είναι ένα από τα στοιχεία που επιβραδύνουν την επιθετικότητα του ιού, και νομίζω ότι αν αυξηθεί ακόμα περισσότερο η εμβολιαστική κάλυψη, τότε θα έχουμε πολύ σαφή μείωση της θνητότητας και της πίεσης στο σύστημα υγείας και καλύτερη αποτύπωση της υποχώρησης του ιού σε επίπεδο χώρας. Θέλω μία εκτίμηση για να σας αποδεσμεύσω. Αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου το 50% του πληθυσμού της Κρήτης να έχει εμβολιαστεί. Έχουμε όμως και ένα μεγάλο αριθμό πολιτών που έχει νοσήσει. Θα σας πω χαρακτηριστικά ότι μόνο στο Ηράκλειο τις τελευταίες 10 ημέρες είναι πάνω από 3.500 τα κρούσματα. Άρα, οι εμβολιασμοί από τη μια και η νόσηση από την άλλη μπορεί να δημιουργήσουν ένα τείχος ανοσίας που θα θωρακίσει την Κρήτη το φθινόπωρο. Κοιτάξτε να δείτε, η εκτίμησή μου είναι ότι αυτό το κομμάτι που λέγεται τείχος ανοσίας όλο και απομακρύνεται. Είχαμε πει στα μέσα Ιουνίου, μετά στα μέσα Ιουλίου, μετά στα μέσα Αυγούστου και όλο και απομακρύνεται. Εκείνο που νομίζω εγώ ότι θα γίνει σε βάθος χρόνου είναι ότι θα συνυπάρξουμε και θα συνεργαστούμε σε εισαγωγικά με τον ιό και θα βρούμε ένα μόντους βιβέντι, δηλαδή έναν τρόπο συμβίωσης όπου οι πολίτες δεν θα πλήττονται και ο ιός δεν θα μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη ζημιά. Έχοντας στα χέρια μας τον εμβολιασμό, πιθανότατα εκ περιτροπής εμβολιασμό και με
εστίαση στις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Όταν αυτό θα έρθει σε μια ισορροπία το σύστημα, τότε θα πούμε ότι βρισκόμαστε σε μια φάση όπου ο ιός και η πολιτεία και οι άνθρωποι έχουν έρθει σε μια ισορροπία και άρα λοιπόν βγαίνουμε από το... γυρίζουμε πίσω στην παλιά εποχή μας, που δεν θα είναι πάντα ίδια, ωστόσο όμως θα έχει πολύ μεγάλο βαθμό ελευθερίας. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.